και να πάμε στο δικό μας ελέφαντα. Να δούμε το πρώτα. βλέπετε, έτσι. Το βλέπουμε. Ήρθα με το ελεφαντάκι μου. Το δικό μας Αυτό κοιτούσα και πριν, ναι. Να δούμε λοιπόν τι γίνεται στην παράσταση που έχεις σκηνοθετήσει εσύ και έχεις γράψει εσύ. Το κείμενο έχει γραφτεί μέσα από αυτοσχεδιασμούς και πρωταγωνιστικές ιστορίες. Ωραία. Να δούμε λοιπόν τι γίνεται εκεί και τι λένε για σένα και μετά να πούμε τι είναι αυτό το πολύ ενδιαφέρον έργο. Blue, strange color blue. Ο δικός μας ελέφαντας. Μια παράσταση δύσκολη, απαιτητική. Και σαν θέμα και σαν υποκριτική από τους ηθοποιούς και σαν σκηνοθεσία και όταν φτιάξαμε το κείμενο πολύ δύσκολο. Όλα ήταν ένα πολύ δύσκολο εγχείρημα. Φοβόμαστε να αντιμετωπίσουμε τις δυσκολίες, να τις ονομάσουμε, να τις δούμε. Και δεν καταλαβαίνουμε ότι μόνο αν ονομάσουμε τη δυσκολία μπορεί και να κατορθώσουμε κάποια στιγμή να τη λύσουμε. Όλοι έχουμε βιώσει κάτι τέτοιο. Κοντά μας. Θέλει πολύ αλήθεια. Πολύ αλήθεια. Δεν μπορείς να παίξεις με αυτά τα πράγματα. Είναι πράγματα πολύ ευαίσθητα και θέλουν ιδιαίτερη προσοχή και έχει δοθεί πάρα πολύ προσοχή σε αυτό. Να μην ξεγελάσουμε κανέναν. Μόνο αλήθεια. Θα ήθελα να μου πείτε δύο λόγια τη συνεργασία σας με την κυρία Πεθάνη. Δεν αφήνει να περάσει τίποτα. Δηλαδή, αν κάτι δεν πάει καλά, το ξαναπάμε και το ξαναπάμε και μέχρι να γίνει όπως πρέπει να γίνει. Είναι ένα έργο που το έχει γράψει η ίδια η Βάνα, το έχει σκηνοθετήσει και παίζει. Και είναι μια πολύ ευαίσθητη και συγκινητική ιστορία ενός ζευγαριού που όταν το παρακολουθήσεις, ενώ το θέμα είναι δραματικό αρκετά, γελάς πάρα πολύ. Και μάλιστα της έλεγα, μη λες ότι έχει αυτό το θέμα, γιατί πραγματικά το έργο έχει πολύ χαρά μέσα του και μιλάει για τη χαρά της ζωής. Τι ξεχωρίζει κανείς την προσωπικότητα της Βάνας Πεθάνη? Είναι ένα περίεργο πλάσμα, αντιφατικό αρκετά και πάρα πολύ θηλυκό. Και από την άλλη μεριά πετάγεται πάρα πολύ εύκολα σε κάτι που φαίνεται επιφανειακό αλλά δεν είναι. Για μένα είναι πάρα πολλά η Βάνα, γιατί το μεγαλύτερο ποσοστό των μυστικών της ΕΔΕΜ το έχω γυρίσει με τη Βάνα Πεθάνη που κάνει τη μητέρα μου. Σήμερα μου έλεγε μια φίλη μου που είναι πάρα πολύ φανατική και που είναι μέσα στα φόρουμ και στα που δεν ξέρω πολύ καλά, λέει άμα δεν έχει Αμαλία το σύριαλ δεν το βλέπουμε. Η Βάνα είναι ένας άνθρωπος από τους πιο αγαπημένους μου στην ΕΔΕΜ, η οποία έχει τρομερό χιούμορ, το οποίο δεν φαίνεται στην πρώτη συνάντηση, αλλά στη δεύτερη το ανακαλύπτεις και τρομερή ευαισθησία. Είναι ροκ. Δεν το είχαμε ακούσει. Είναι ροκ, η Βάνα είναι ροκ. Και είναι πολύ αυθεντική και αληθινή. Strange color blue. Ο δικός μας ελέφαντας. Ξέρεις, ακούς όλα αυτά τα λόγια που δεν ήμουν εκεί, δεν ήμουν μπροστά. Και νομίζω ότι θέλω να τους ευχαριστήσω όλους τους ανθρώπους. Όταν μιλάνε για μένα, ακόμα και όταν μιλάνε κακά. Δηλαδή, ευχαριστώ όλα τα παιδιά.